Πολύ καλημέρα σας από το κρεοπωλείο Δρύβας. Ελπίζω να είστε όλοι καλά μετά από καιρό, φίλοι μου, βιντεάκι, αλλά είναι για καλό, πιστέψτε με. Πρώτον, όλες οι προσφορές, επειδή με ρωτάτε πάρα πολύ και εδώ και στα μηνύματα, ισχύουν όλες. Για να ξέρετε, θα τις αναρτήσω πάνω από το σχετικό βίντεο, αναλυτικά να τις δείτε, να δείτε τι παίζει, τι καινούριο έχουμε. Δεύτερον, επειδή πλησιάζουμε προς τις γιορτές, από το Νοέμβριο, από τη εβδομάδα που μας ξεκινάμε με το ορεκτικό, ας το πούμε, 3 δωροπιταγούλες, παιδάκια, των 30 ευρώ, τέλος του μηνός θα γίνει η κλήρωση. Και τρίτον, λοιπόν, οι χριστουγεννιάτικες οι προσφορές και τα δωράκια, και πιστέψτε με, έχουμε ετοιμάσει πάρα πολλά και όμορφα πράγματα, θα ξεκινήσουν το Δεκέμβριο. Και ένα spoil για να ξέρετε, φέτος κάποιοι θα βάλουν τα γιορτινά τους. Γεια σας.